Όταν μπαίνετε στο back office, μπορείτε να βάλετε και να αλλάξετε και γλώσσα σε αγγλική. Έχετε ρώσικα εκεί, μπορείτε να βάλετε αγγλικά. Εντάξει, τώρα ξεκινάμε με βίντεο. Μπορείτε να αλλάξετε, σας είπα, να βάλετε υπότιτλους. 2050 году. Тогда я навалю и под два раза больше выбросов в атмосферу, два раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил SkyWay. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакады SkyWay до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель SkyWay позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве SkyWay использует одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект SkyWay более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор SkyWay представили на 19 международных выставках, от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ, от CNN до TV Tokyo. Новые разработки SkyWay каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр SkyWay «Шаржа». Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр SkyWay станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых SkyWay — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Так, тлёшим видео. Так. Ирсти капьюш киалус. Калеспера. Пьёс ирсти тора. Ну, тора. Так, сикинишуме. Και θέλω σήμερα λίγο διαφορετικά να σας κάνω webinar. Εκτός από τα νέα που είχαν περάσει αυτό το καιρό, θέλω να σας δείξω και λιγάκι back office. Είχα γράψει ότι θα κάνουμε webinar για δικτύωση, αλλά το σκέφτηκα και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό πράγμα, γιατί πάρα πολλούς συνεργάτες δεν ξέρουν το back office μας και δεν μπαίνουν πάρα πολύ. Γι' αυτό έφτιαξα σήμερα καινούργια slide. Ελπίζω να βλέπετε τα slide. Αν δεν βλέπετε κάτι ή κάτι δεν με ακούτε, μου γράφετε, έτσι. Να βάλω και εδώ το κινητό να βλέπω. Να, όταν μπαίνουμε, να ξέρετε, έχουμε ελληνική γλώσσα και αυτό είναι μια ευκολία για εσάς. Είναι πάρα πολύ εύκολο που έχετε η γλώσσα δική σας και βάζουμε όταν μπαίνουμε αριστερά πάνω έχουμε σημαία που αλλάζουμε. Αν δεν, στην αρχή δεν έχετε ελληνικά, βρίσκεται ελληνικά και το πατάμε και μπαίνουμε μέσα. Μετά, θέλω να δούμε σήμερα να δούμε μόνο ό,τι είναι αρκεί που χρειάζεται για τις συνεργάτες.
Επειδή είπαμε ότι webinar για δικτύωση, δηλαδή πώς να κάνουμε τη γραμμή μας, πώς να κάνουμε το business μας, γι' αυτό σκέφτηκα να κάνουμε σήμερα για το back office και συγκεκριμένο για πώς, τι έχουμε για τις συνεργάτες. Όταν μόλις μπαίνουμε αριστερά, κατευθείαν έχουμε για τους συνεργάτες και όταν πατάμε ανοίγει και τι θα έχουμε. Έχουμε εδώ σχέδιο επιβράβευσης, στατιστικά στοιχεία, εργαλεία συνεργάτη, ιστορικό, training, δηλαδή μαθήματα, εδώ πάρα πολύ ωραία να σας πω τι είναι, και κατάστημα. Τώρα έχω εδώ ανοιχτό κατάστημα και σε αυτή τη σελίδα και μπορείτε να αγοράζετε υλικά για το συνεργάτη, να έχετε ένα μπλοκάκι, ένα στυλό, ένα stick, σιλιντοντίχτης και σακούλα με το σήμα Skyward Community. Όποιος επιθυμεί μπορεί να έχει τέτοια υλικά. Πάμε στο δεύτερο. Πολύ βασικό εργαλεία συνεργάτη. Πριν να ξεκινήσετε να καλείτε το κόσμο, πρέπει απαραίτητα να μπείτε εδώ και να μάθετε μερικά πράγματα για την εταιρεία. Και εδώ πιο κάτω σας έβαλα κανονισμοί εικόνας. Γιατί εικόνας, δεν ξέρω, γράψανε έτσι τέτοιο μετάφραση. Να σας πω κανονισμοί της εταιρείας, δηλαδή κανόνες. Εδώ γράφουνε κανόνες. Πώς πρέπει εσείς μπορείτε να δίνετε, να λέτε για την εταιρεία και πώς δεν πρέπει να λέτε για την εταιρεία. Και πώς πρέπει να στέλνετε πληροφορίες για την εταιρεία, πώς είναι σωστά. Και αυτό γράφει όλα με ελληνική γλώσσα. Είναι πάρα πολύ εύκολο, πατάτε, απλά σας ανοίγει ένα file με το PDF, διαβάζετε και κοιτάτε. Τι πρέπει να γνωρίζετε, να γνωρίζει συνεργάτης Skyward Community. Τώρα, ξέρετε, εμείς δεν λιγόμαστε Skyway Capital, εμείς λιγόμαστε τώρα Skyward Community. Και πάλι εδώ έχει όλες πληροφορίες με ελληνική γλώσσα. Παρακαλώ, μπείτε και να διαβάζετε, δεν θα σας πάρει πάρα πολύ χρόνο, αλλά να ξέρετε τα βασικά στοιχεία για την εταιρεία. Για την αρχή εδώ να σας πω και σχέδιο επιβράβευσης, εδώ θα είναι plan marketing. Βλέπετε από πάνω πάλι δείχνω, δυστυχώς δεν έχει εδώ βελάκι να σας δείχνω, δεν δουλεύει, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Εδώ που είναι για συνεργάτες, από πάνω έχει σχέδιο επιβράβευσης. Εδώ είναι plan marketing. Εννοείται αν θέλετε εσείς να κάνετε, να συνεργάσετε με την εταιρεία και να φέρνετε κόσμο, πρέπει να ξέρετε σχέδιο επιβράβευσης πόσο εσείς τι ανταμοβή θα έχετε, τι πληρωμές θα έχετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Να σας πω μόνο ότι δεν ξέρω καμία εταιρεία που πληρώνει 15% στη πρώτη γραμμή. Στατιστικά στοιχεία θα βλέπετε εδώ ανθρώπους που έχετε γράψει, όλοι στατιστικά, και ξεκινάει από τις χώρες, πόσο έχουν επενδύσει, γενικώς όλα τα στοιχεία βλέπετε εδώ. Τα εργαλεία συνεργάτη, τώρα να σας δείξω όλα, τώρα να δείχνω για εργαλεία συνεργάτη. Ιστορικό τώρα, δεν θυμάμαι, training είναι με αγγλική γλώσσα, έχει ρώσικη και αγγλική, πάρα πολύ ωραίο, αν ξέρετε αγγλική γλώσσα, συνιστώ να βλέπετε. Τώρα, αυτό το training, εγώ έχω, αν δεν έχετε εσείς, τότε βλέπετε στην πρώτη σελίδα τι πρέπει να έχετε κάνει για να το έχετε. Εντάξει, εγώ επειδή έχω αρκετό μεγάλο όγκο έχω κάνει στην εταιρεία, γι' αυτό το training έχω ανοιχτό για μένα. Και το κατάστημα τα σας έχω δείξει. Προχωράμε παραπέρα. Εδώ μπήκαμε εμείς στα εργαλεία και εργαλεία συνεργάτη. Ναι, όπως έχω δείξει. Στην αρχή να βλέπετε
σύνδεσμοι για ιστότοπο. Έχουμε ένα site που είναι όλες πληροφορίες για την εταιρεία. Εδώ έκανα φωτογραφία 3 σελίδες. Έχουμε περισσότερες, να δείτε εκεί. Και να σας πω ότι σε κάθε σελίδα μπορείτε να βγάλετε link. Δηλαδή, μπορείτε να κάνετε link, όχι απαραίτητα από την αρχική σελίδα, μπορείτε να δώσετε στο άνθρωπο link με τεχνολογία ή με την επενδύσεις, οτιδήποτε link, και να ανοίξει ο άνθρωπος και να βλέπει από αυτή τη σελίδα. Γενικώς αυτό το site πάρα πολύ μεγάλο, έχει πάρα πολλές πληροφορίες, είναι με ελληνική γλώσσα και έχει τα πάντα μέσα. Έχει και τα νέα, έχει ντοκουμέντα της εταιρείας, είναι πάρα πολλά. Και όταν δίνετε, εσείς πατάτε και παίρνετε από το back office σας το link και δίνετε στον άνθρωπο, και αν πατήσει αυτό σε εγγραφή στο site, θα αυτόματα θα γράφετε κάτω από εσάς. Είναι πάρα πολύ βουλικό. Επίσης, έχουμε πάρα πολύ ωραία landing. Τώρα έβγαλα φωτογραφία τα 3. Έχουμε και άλλα εκεί. Απλά, ξέρετε, την οθόνη δεν χωράει παραπάνω. Πρέπει να προχωρήσει. Τελευταίο landing, αυτό το πρώτο, το πράσινο, είναι eco landing. Νομίζω δεν έχει... δοκιμάστε αν έχει ελληνική γλώσσα, δεν είμαι σίγουρη. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μόνο αν πρέπει να έχει, νομίζω έχει και ελληνική, το ξέχασα να το κοιτάξω. Πάντως, 2 ή 3 landing σίγουρα έχει ελληνική γλώσσα. Έχουμε και άλλα 2, νομίζω, 5 landing. Και αυτά μπορείτε να στέλνετε. Ξέρετε, landing είναι ένα μικρό site, είναι μια ιστοσελίδα. Είναι μια σελίδα που γυρίζει απλά κάτω και δεν χρειάζεται να αλλάζει πάρα πολλές σελίδες όπως το site. Με λιγότερες πληροφορίες. Έχουμε επίσης παρουσιάσει για το έργο ανασκόπηση τεχνολογίας, SkyWay, η ιστορία του Εκοτεχναπάρκου στη Λευκορωσία, σύντομη παρουσίαση για τις επενδυτές. Όλα αυτά μέσα στο ίδιο για το συνεργάτης, έτσι όπως βλέπετε. Επίσης, να δει αυτές τις παρουσιάσεις, πάλι μπορείτε να στέλνετε και να δείτε και μόνοι σας, θα σας κάνει καλό. Ό,τι και άλλες εδώ και παρουσιάσεις, πρωτότυπο για παρουσίαση, σύντομη, μετά τεχνολογία χορδής, σύντομη περιγραφή της μεταφοράς χορδής και επιχειρηματική πρόταση. Βλέπετε εδώ και εξηγεί όλα, από κάτω είναι πάρα πολύ εύκολα, πατάμε και λήψη και αντιγράφεται. Οπότε και άλλο εδώ από κάτω έχει. Δηλαδή, συνιστώ σε όλους να μπείτε στο back office, να αφαιρέσετε κάποιο χρόνο όταν είστε ελεύθεροι και να κοιτάξετε όλα αυτά. Είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ ωραία και πολύ χρήσιμα. Και πολύ μου αρέσει αυτό το site και άλλο ένα site με το link δικό σας και με ελληνική γλώσσα, που γίνει, δείχνει περιήγηση με 360 μοίρες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν μπαίνετε σε κάποια σελίδα, τώρα μια στιγμή να δούμε, περίπου εσείς πατάτε στο σταθμό υπεργρήγορο. Μπαίνετε εκεί, γίνεται ένα βίντεο και με το ποντίκι εσείς μπορείτε να προχωράτε και να γυρίζετε γύρω-γύρω-γύρω. Το ίδιο, μπορείτε να μπείτε μέσα σε ένα όχημα να πατήσετε. Τα όχηματα πιο κάτω θα είναι. Εδώ, στο σταθμό, είσοδος στο Εκοτεχναπάρκο. Και πάλι να γυρίσετε γύρω-γύρω. Αεροπανόραμα κέντρο. Εμπορικές γραμμές. Δηλαδή, όπου πατάτε, βλέπετε εδώ, δείχνει ότι μπορείτε να βλέπετε προς τα πάνω, προς τα κάτω, δεξιά-αριστερά, να γυρίσετε σαν είστε, βρίσκεστε εκεί μέσα. Εδώ είναι η γέφυρα που έχουμε. Και, εντάξει, δεν έβαλα άλλη σελίδα, δεν μου χώρασαν πάντως. Πρέπει να είναι όλα. Πρέπει να υπήρχε και άλλη μία σελίδα, τέλος πάντων, που μέσα στο όχημα. Σαν είστε μέσα στο όχημα και κάνετε βόλτα και δοκιμάστε και με το ποντίκι να γυρίζετε, δηλαδή τραβάτε τη σελίδα δεξιά, αριστερά,
пану Кату. Тора на докимашу ми пошке на бой го лиго мои пане от исхи ке до на дихну матинофони ке на сас дикшу. Мола на дикшу телевтео слайд до и фармоги Skyward Community я кинита. Αυτό είναι καινούριο εφαρμογή που φτιάχτηκε τέλος του προηγούμενης χρονιάς και δείχνει τα πάντα. Μπορείτε να βλέπετε από εδώ στατιστικά στοιχεία της δομής σας, να λάβετε ειδοποίησεις σχετικά με την επιβράβηση, όταν σας έρχονται χρήματα κατά την επιβράβηση να έρχονται μηνύματα, να βλέπετε ιστορικό των συναλλαγών, να διαβάσετε όλα τα νέα σχετικά με το έργο και να παρακολουθείτε την κατάσταση της δόσης σας, πότε πρέπει να πληρώσετε. Δηλαδή, κοιτάξτε τι εργαλεία μας δίνει η εταιρεία. Είναι φοβερά εργαλεία, μεγάλη ευκαιρία για την ανάπτυξη, για να προχωρήσουμε, για να δίνουμε πληροφορίες και στους άλλους ανθρώπους. Να αναπτυχθείτε εσείς, να γίνετε όχι μόνο σαν επενδυτές, αλλά και να δουλεύετε με την εταιρεία, να δίνετε πληροφορίες και στους άλλους ανθρώπους. Τώρα να δοκιμάσω, επειδή αυτό το webinar δωμάτιο είναι καινούριο και κάνω μόνο τρίτη φορά εδώ webinar και μόνο σήμερα έμαθα, μόλις σήμερα, ότι μπορούμε να δείχνουμε και την οθόνη. Γι' αυτό θέλω να σας δείξω οθόνη τώρα. Και να μου πείτε πώς με βλέπετε. Δύση κρόνο. Τα τυλίτσα. Δεν μπορώ να... Τώρα μια στιγμή. Βάλα και το κινητό για να βλέπω πώς δουλεύει. Γιατί δεν μου δείχνει ότι να το πατάω, τέλος πάντων, δεν μου ανοίγει. Α, το πρέπει να... Ναι, το βρήκα. Το βρήκα, πρέπει να επιλέξω ένα παράθυρο. Viber Skype, τι άλλο έχω ανοιχτό. Το back office δεν μου δείχνει. Τέλος πάντων, ας να δείχνω αυτό και μετά να μπω. Θέλω να μου πείτε αν βλέπετε. Βλέπω και εγώ από το κινητό ότι δεν φαίνεται. Βλέπω το slide μόνο, έτσι. Βλέπει κάποιος την οθόνη δικό μου. Δυστυχώς άλλη ώρα δεν μπορώ να δοκιμάσω. Γιατί μπαίνουμε στο back office εδώ μόνο τις ώρες όταν έχουμε webinar. Όταν έχουμε παρουσίαση, δηλαδή. Εντάξει, αφήνω εγώ αυτό. Μπαίνω πάλι στο δωμάτιο και ακυρώνω. Μου δείχνει ότι εγώ άνοιξα επίκτηση από το κινητό για να δω πώς μπαίνει και δεν βλέπω στο κινητό, βλέπω μόνο το slide τελευταίο που έχω βάλει. Εντάξει, αφήνουμε. Αφήνουμε και προχωράμε στα άλλα slide. Να πάμε τώρα στα νέα. Τις εταιρείες, δηλαδή εγώ στο Μπακόβι σας σήμερα σας έδειξα μόνο, μπήκε και Χριστίνα, καλησπέρα Χριστίνα. Σας έδειξα στο Μπακόβι μόνο για τους συνεργάτες, Χριστίνα νομίζω, ελπίζω ότι το είδες και εσύ, ότι έχουμε πολύ καλά εργαλεία για τους συνεργάτες, πολύ... Έχουμε, στην εταιρεία μας έχει προσφέρει τα πάντα, και μαθήματα και εργαλεία, μόνο να έχουμε όρεξη να ξεκινήσουμε κάτι.
Δεν ξέρω ποια ώρα μπήκε η Χριστίνα, τώρα πάλι να ξαναδείξω ένα βασικό slide. Τάκ, περίμενε. Αυτά που κοιτάξαμε, ένα slide για τη Χριστίνα να δείξω, γιατί δεν ξέρω αν έχει... Θέλω να δείξω σε όλους τους συνεργάτες αυτό. Όταν μπαίνουμε στο back office, εδώ που είναι για συνεργάτες, εργαλεία συνεργάτη, έχουμε κανονισμοί εικόνας, μάλλον αυτό, κανόνες της εταιρείας, ένα PDF με ελληνική γλώσσα για να ανοίξετε να κοιτάξετε. Μήπως αυτό αυτόματη μάλλον μετάφραση θα έχουν κάνει, γιατί η κανονισμία εικόνας δεν είναι καθόλου σωστή πρόταση εδώ. Τη λέξη δεν διάβαζα εγώ στα ελληνικά, αλλά κοίταξα ότι υπάρχει. Δηλαδή, εκεί γράφει πώς δεν πρέπει να μιλάμε, να λέμε, πώς πρέπει και πώς δεν πρέπει. Πώς πρέπει να γράφουμε και πώς δεν πρέπει να γράφουμε στους άλλους ανθρώπους όταν θέλουμε να πούμε για την εταιρεία. Τι πρέπει να γνωρίζουμε, να γνωρίζει ο συνεργάτης Skyward Community. Μέχρι την επόμενη Πέμπτη εγώ να διαβάζω στα ελληνικά, γιατί συγγνώμη πάντα διαβάζω στα ρώσικα για τον εαυτό μου. Να διαβάζω στα ελληνικά και να δω πώς γράφουν. Πιθανόν ότι... Γιατί παλιά μας έκανε μετάφραση στο back office, ξέρετε, όλα ελπίδα. Τώρα πιθανόν κάνουν αυτόματο από το Google, σκέφτομαι. Θα διαβάζω και να δω πόσο σωστά γραμμένο εκεί και να σας πω. Αλλά μπορείτε και εσείς όταν να μπείτε να καταλάβετε. Πάντως είναι πάρα πολύ καλά να το διαβάζετε. Και τα άλλα πράγματα, εργαλεία συνεργάτη, δεν θα πω τώρα, θα κοιτάξει η Χριστίνα όταν να μπει. Πάντως χρησιμοποιήστε αυτά, διαβάστε και... να ξέρετε και εσείς πάρα πολύ για την εταιρεία. Ξέρετε σήμερα πώς ήρθε η αγάπη για την εταιρεία. Εγώ πήρα ένα βιβλίο για τον Ανατόλη Γιουρινίτσκι, τότε όταν ξεκίνησε το 2015, και διάβασα από την αρχή για όλη τη ζωή του. Και να σας πω και αν και εσείς να διαβάσετε για αυτόν τον άνθρωπο, σίγουρα θα ακολουθήσατε μόνο αυτό το project, μόνο αυτή την εταιρεία, να καταλάβετε πόσο σοβαρός άνθρωπος, πόσο έδωσε όλη τη ζωή, όλη τη ζωή για να κάνει αυτό το κόσμο καλύτερα, για να έχουμε πιο καθαρό περιβάλλον, να έχουμε πιο γρήγορη μετακίνηση, πιο εύκολη, και το βασικότερο, να μην καταστραφεί η πλανήτη μας. Δηλαδή, όλα τα έργα που κάνει η Γιουρινίτσκι γι' αυτό και ο ΤΕΣ που θα φτιάξει στο μέλλον, θα γλιτώσει η πλανήτη μας, θα γλιτώσει από πολλά δυστυχήματα που μπορούν να συμβούν σε μερικά χρόνια. Δηλαδή, αν θα γίνει κάτι τέτοιο, για να βγάλουν με τα πιο άσχημα... εργοστάσια που χαλάνε το περιβάλλον μας, που καταστρέφουν τη γη, το όζον, σε λίγα χρόνια μάλλον θα φοράμε όλοι, όχι μάσκες για το COVID, αλλά θα φοράμε αυτές για να καθαρίζουμε, για να μπορούμε να αναπνέμε. Ξέρετε όπως φοράνε. Και τώρα να πούμε τα τελευταία νέα. Όχι μόνο αυτής της εβδομάδας, να πούμε τελευταίες 2,5 εβδομάδες και παραπάνω. Τώρα δεν βγαίνουν πάρα πολλά νέα, γιατί ξέρετε, η εταιρεία βγάζει μόνο αυτά ότι είναι σίγουρα, ότι ακόμα κανονίζονται, προσέχουν και δεν τόσο δημοσιεύουν. Θα βγαίνουν σιγά σιγά τα νέα. Ήθελα να σας πω μόνο ότι αυτές τις εβδομάδες είχαμε πάρα πολλές site, πάρα πολλές πληροφορικές και εκπομπές γράφανε για μας ή κάνανε και στη τηλεόραση, δείχνανε πάρα πολλά. Δηλαδή τώρα βλέπουν τι γίνεται στη Σάρτζα και ανακοινώνουν. Οπότε εδώ σε αυτό το slide γράφει στις 14 Δεκεμβρίου, έχει περάσει καιρό, ναι. Στη τηλεόραση Χαούρ Φακάν στα Εμιράτα δημοσίευσαν το πλάνο σχετικά με το πρώτο πιθανό στοχευμένο έργο στη Σάρτζα. Τη Σάρτζα, πρόγραμμα της...
Что хаурфакан авто фаини малын. Και αυτό είναι έργο της πόλης που θα είναι γύρω στα 10 χιλιόμετρα και θα έχει 10 στάσεις. Θα ξεκινήσει από το παλάτι το Ιμίρ και δεν θυμάμαι τώρα τελευταία στάση, επειδή ανακοινώνανε Δεκέμβρη, το έχω ξεχαστεί. Αλλά αυτό είναι μάλλον θα είναι το πρώτο στοχευμένο όπως το λένε, ντόπιο έργο, ναι, στοχευμένο έργο, μάλλον έτσι λέγεται. Μετά, ιστότοπος της Αγγλικής Εφημερίδας έχει γράψει για την εταιρεία μας πάλι. Εδώ είναι φωτογραφίες από το αυτή τη γραμμή 400 μέτρων που ολοκληρώθηκε και τελειώνει σχεδόν όλες δοκιμασίες Μάρτη και από το Μάρτη μπορούν να κυκλοφορούν άνθρωποι σε αυτή τη γραμμή. Δηλαδή αυτή είναι και η Unicar, πώς είναι μέσα. Αν δείτε σε κοντινή φωτογραφία, είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ όμορφο. Και άλλος ένας ιστότοπος, αυτό είναι αγγλικός, έχει ανακοινώσει την εταιρεία μας. Αυτό είναι, το άλλο είναι, το προηγούμενο μάλλον ήταν της Εμμυράτας, της Σάρτζα, ναι. Της Εμμυράτας και το άλλο είναι το αγγλικό. Και εδώ είναι πολωνέζικο. Δηλαδή, εγώ μάζεψα αυτές τις φωτογραφίες από αυτές οι 2,5 εβδομάδες για να βλέπετε πόσο συχνά τώρα αρχίζουν και μας δείχνουν σε διάφορα site. Αυτό ήταν προηγούμενη εβδομάδα, Ambassador Christian, που πάει στην Αφρική και βοηθάει και κάνει πολύ μεγάλη δουλειά, γιατί τώρα από την Αφρική έχουμε τα μεγαλύτερα ποσοστά χρημάτων που έρχονται στην εταιρεία. Μεγαλύτερες επενδύσεις. Και εδώ πώς δουλεύουν, βλέπετε στο κάθε μέρα μαζεύονται και κάνουν τηλεφωνήματα. Είχα και άλλη φωτογραφία που κάθονται στο κομπιούτερ. Ξέρετε, στο κομπιούτερ, σε ένα δωμάτιο και τηλεφωνάνε όπως κάνουν και εδώ, ξέρετε, σας παίρνουν και ρωτάνε. Έτσι τηλεφωνάνε, ρωτάνε, απαντάνε, ίσως κάνουν και διαφήμιση. Πάντως είναι πάρα πολλές επενδύσεις έρχονται τώρα από την Ιγκυρία, από το Βιετνάμ και άλλες περιοχές της Αφρικής, δηλαδή περισσότερα παρά από την Ευρώπη. Και πολύ παράξενο, παρόλο που είναι εκεί οι πιο φτωχοί άνθρωποι. Και έχουμε εμείς level up διαγωνισμό και στο back office μας μπορείτε να βλέπετε ένα κουμπάκι level up, να διαβάζετε ποιος μπορεί να νικήσει. Τα 10 άτομα κάθε μήνα κάποιος νικάει και κερδίζει πάρα πολύ καλά ποσά. Στη πρώτη εδώ ένας Ισπανός κέρδισε την πρώτη θέση και πήρε 6.900 δολάρια δώρο. Εκτός από αυτά που τον έχουν πέσει από τη γραμμή, έχει πάρει και σχεδόν 7.000. Στη δεύτερη θέση, οι υπόλοιπες θέσεις εδώ από το Βιετνάμ που είναι βλέπετε από τον αστεράκι. Έκτη θέση πήρε ένας Αυστραλός. Πάλι Βιετνάμ και τελευταίο είναι από την Ιγκυρία. Βλέπετε 10 θέσεις, όλες αυτές επιβραβεύονται και με χρήματα από το Skyward Community για τη δουλειά που κάνουν. Και βλέπει πόσο τις 100 έχουν κάνει τζίρους, μάλλον από όλο το... Όχι από όλη την εταιρεία, δεν ξέρω πόσο... Πρέπει να διαβάζετε και... Οδηγίες, σας είπα, μέσα στο back office μας. Μόλις μπαίνει την κύκλια που είναι για τις συνεργάτες, δίπλα έχουμε level up που γράφει τι πρέπει να κάνετε για να συμμετάσχετε και να κερδίσετε.
Επίσης, στη LinkedIn, ένας Αμερικανός που τον άρεσε η εταιρεία μας, Adam Daniel, είναι, πώς να σου πω, αυτός είναι λίγο επαγγελματίες. Έχει φτιάξει βίντεο με την που μιλάει, δηλαδή βίντεο της εταιρείας είναι έτοιμο, πήρε και το έβαλε, το είναι αυτό το και μιλάει για την εταιρεία. Έχει πάρει 30.000 προβολές σε μια ημέρα. Φανταστείτε πόσους ανθρώπους από αυτές που έχουν κοιτάξει θα πήραν απόφαση να επενδύσουν. Αυτό δείχνει ότι πάρα πολλές ανθρώπους ψάχνουν ευκαιρίες, ψάχνουν κάτι τέτοιο που μπορεί να τους δίνει μετά απόδοση μεγάλη και χρήματα. Επίσης, προηγούμενη εβδομάδα είχε περάσει από το κέντρο στη Σάρτζα αντιπροσωπεία από την κυβέρνηση Αραβικής Εμμυράτας και τις επιχειρήσεις της Σαουδικής Αραβίας, όπου ανακοινώσαν σχέδια για την κατασκευή ενός καινοτόμου συστήματος μεταφορών The Line στο πλαίσιο του έργου γραμμικής πόλης νέων. Αν θυμάστε, έχουμε εμείς στο σχέδιο, στα προγράμματα της εταιρείας και γραμμική πόλη, που θα είναι οικολογική πόλη, που θα είναι μόνο από οικολογικά σπίτια και γραμμές Skyway. Και Άραβες τώρα σκέφτονται να φτιάξουν μια οικολογική πόλη, γι' αυτό ήρθανε στο δοκιμαστικό μας κέντρο για να ανακοινώσουν αυτό, ότι η πόλη θα έχει όνομα νέο. Μάλλον οι γραμμές, περιμένουμε τι έργα να μας δώσουν και να κάνουν, οι γραμμές πιθανόν σίγουρα δικιά μας και πιστεύω και κτίρια, μήπως να δώσουν και σε εμάς. Αυτό θα είναι πάρα πολύ μεγάλο έργο και φανταστείτε τι κέρδος θα πάρει η εταιρεία. Η κατασκευή στη Σάρτζα της πρώτης γραμμής δοκιμών μήκους 400 μέτρων έχει ολοκληρωθεί, εκείνο που σας έδειχνα νωρίτερα, όπου οι δοκιμές με τους πρώτους επιβάτες θα ξεκινήσουν το Μάρτιο του τρέχοντος έτους, δηλαδή σε λίγες μέρες. Ένα άλλο κομμάτι 2,5 χιλιόμετρων θα ανοίξει το Μάιο, για αυτό το 2,5 χιλιόμετρων για βαριά οχήματα. Και σε 3 χρόνια σχεδιάζεται να ολοκληρωθεί μία διαδρομή φορτίο. Αυτό θα είναι για βαριά οχήματα Unicont, μήκος 130 χιλιόμετρων από τη Σάρτζα προς το λιμάνι Χαούρ Φακάν. Αυτό θα είναι τοπικό έργο που θα πληρωθεί η εταιρεία. Θα ξεκινήσει λίγα χιλιόμετρα, θα ξεκινήσει σαν δοκιμαστικό, θα περάσει δοκιμασίες και μετά να προχωρήσει μέχρι το λιμάνι. Είναι δύσκολο έργο, δεν είναι εύκολο, γιατί θα περάσει από το άμμο, από βουνό και να φτάσει στη θάλασσα. Δηλαδή θα κάνει 130 χιλιόμετρα και οχήματα που θα κυκλοφορούν σε αυτή τη γραμμή είναι Unicont, βαριά οχήματα που μαζί με το φορτίο μπορούν να φτάσουν και 50 τόνους ή θα κάνουν και δοκιμές εκεί επιβατικών μεγάλα unibus που θα είναι σαν τρένο ένας πίσω από το άλλο, σαν τρένο μεγάλο, και αυτά θα είναι γύρω στα 30 τόνους. Αυτό το θα γίνει, κοιτάξτε, τελειώνει, το Μάιο θα ξεκινήσει. Όχι, τώρα λέω για το 130, συγγνώμη. Αυτό τώρα έχει ξεκινήσει ήδη, αυτό το έργο που είναι 130 χιλιόμετρων, έχουν φτιάξει αρχή και περιμένουμε πώς να προχωρήσουμε. Τα αποτελέσματα της εργασίας της εταιρείας προγραμματισμών Skyway Stream Technology το 2020,
Το κύριο επίτευγμα της εταιρείας ήταν η μετάβαση στην σηριακή παραγωγή. Δηλαδή το 2020 εμείς ξεκινήσαμε σηριακή παραγωγή και τις ανοιχτές πωλήσεις στη διεθνή αγορά. Η κατασκευή και επίσης κατασκευή μιας ελαφρής γραμμής, μήκους 400 μέτρων, ολοκληρώθηκε στο πάργο της Σάρτζης. Αυτό ήταν τα βασικά πράγματα τι έχουν κάνει το προηγούμενο χρόνο. Φέτος, να σας πω τι άλλο πρέπει να κάνουμε. Προετοιμασία για σηριακή παραγωγή. Το 2020 η Skyway Technology έλαβε 26 νέα διεθνή διπλώματα ευρυτεχνίας και κατέγραψε 13 εμπορικά σήματα. Η εταιρεία επιβεβαίωσε επίσης και ανανέωσε το πιστοποιητικό συμμόρφωσης με το περιβάλλον, με το κωδικό. Και μέχρι 2020 η διαδικασία σχεδιασμού και παραγωγής των λύσεων μεταφορών Skyway μεταφέρθηκαν στην πλατφόρμα 3D Experience από τους Γάλλους. Αυτή η πλατφόρμα βοηθάει πάρα πολύ. Αν έχετε δει βίντεο για την εταιρεία, με αυτή η πλατφόρμα είναι στέρεο πλατφόρμα μέσα στο υπολογιστή που μπορούν να προγραμματιστές κατευθείαν να κάνουν προϋπολογισμό σε όλα τα πράγματα μέσα στο κομπιούτερ και δεν χρειάζεται να φτιάχνουν το πράγμα. Μπορούν κάποια πράγματα να διορθώσουν εκεί και μετά το φτιάχνουν και στο υλικό. Έτσι, πάρα πολύ βοηθάει αυτή η πλατφόρμα. Αυτό έχουμε ξεκινήσει από φέτος. Και βέβαια να σας πω για την πρόταση Face on the Future. Έχουμε αυτή την πρόταση μέχρι 21 Φλεβράλη, δηλαδή μας έμεινε 3 ημέρες. Τι μας δίνει? Καταρχήν ότι εσείς θα έχετε ένα ολόγραμμα στο Εκοτεχναπάρκο, όπως βλέπετε εδώ στην εικόνα, και να σας δείξω γρήγορα ένα μικρό βιντεάκι. Хотите стать частью будущего? Частью истории Skyway? Инновационно-экологичный транспорт. Сотни инженеров и тысячи инвесторов по всему миру. Будущее создается уже сегодня. Станьте его важной частью. С предложением Faces of the Future вы сможете создать свою голограмму в центре испытаний Skyway в Беларуси. Голограмма с вашим фото и 3D изображением струнного транспорта могут увидеть гости Экотехнопарка и будущее поколение новаторов и энтузиастов. Και να είναι κάποιο όχημα. Вы войдете в историю глобального проекта, который способен сделать мир безопаснее и комфортнее. Ваш след в истории технологии Skyway — это след в истории технологического прогресса. Faces of the future. Будущее — это мы. Και τώρα να δούμε τι βασικότερο μας δίνει αυτό το πακέτο. Δηλαδή, εκτός από το ολόγραμμα, εσείς έχετε έκπτωση 1% που είναι τώρα, κάνετε επένδυση 5.000, μπορείτε και σε δόσεις, 10 δόσεις με $500 το μήνα. Και να έχετε έκπτωση σε αυτό το πακέτο 1%. Για να καταλάβετε πόσο πολύ είναι αυτό, τώρα έχουμε χωρίς αυτή την έκπτωση 1/30 και κάτι σε αυτό το πακέτο, έτσι. Δεν είναι 3,5 φορές περισσότερα σας δίνει τώρα αυτή την προσφορά. 3,5 φορές περισσότερες μυρίσματα μέσα στο πακέτο σας. Και έχουμε, σας ξαναλέω, μέχρι 21 Φεβρουαρίου, δηλαδή 11 η ώρα με το δικό μας το βράδυ. Στη Μόσχα θα είναι 12 η ώρα της Μόσχας.
Αυτό είναι και όποιος σκέφτεται ακόμα, πάρτε απόφαση, γιατί βρισκόμαστε τώρα στο 14ο στάδιο και έχουμε, δεν μας έμενε πολύ και 14ο πάει προς το τέλος. Θα μείνει ένα στάδιο και ήδη τώρα γίνεται προετοιμασία για να βγούμε στο χρηματιστήριο. Πιστεύω ότι μετά από το 15ο στάδιο θα βγούμε κατευθείαν. Και άλλο νέο να σας πω, σήμερα που μπήκα στο back office, κάθε μέρα σχεδόν κοιτάω τι έχουμε για την πληρωμή. Μου βγήκε σήμερα πάλι CoolPay. Χτες έδειξε ένα άλλο σύστημα μόνο για Mastercard. Σήμερα βγήκε CoolPay που είναι Visa και Mastercard. Γι' αυτό όταν θέλετε να κάνετε πληρωμή, να μπορείτε να κοιτάτε κάθε μέρα. Γιατί και μου έχει βγει αυτό πριν 3 μέρες CoolPay. Μετά χάθηκε. Ίσως ξέρετε τι, είναι υπάρχει στην εταιρεία, αλλά κάτι καμιά φορά η Ελλάδα δεν αφήνει, δεν περνάει, δεν ξέρω, χάνεται. Μετά ξαναεπανέρχεται, γιατί μας είχαν γράψει τότε ανακοίνωση ότι έχει CoolPay. Έχω γράψει εγώ στην εταιρεία, μου είπανε έχει. Σε εμάς δεν φαινότανε. Πάντως, πάντα, εμείς έχουμε αντίστοιχο. Όταν δεν έχει CoolPay, μπορούμε να κάνουμε καπιταλίστ. Βέβαια, δεν είναι τόσο γρήγορα. Με CoolPay κάνουμε μέσα σε 3 λεπτά η πληρωμή. Με καπιταλίστ. Φάγαμε χθες με συνεργάτηρια, με την Άννα. Και είναι εδώ, νομίζω, βρίσκεται εδώ. Η Άννα, πόσο είχαμε... Συγγνώμη, μου έκλεισε κινητό. Συγγνώμη, μια στιγμή. Ιωάννα. Πήγαινε τόσο στη Μαρία να ανοίξει. Μάλλον μία ώρα ασχοληθήκαμε για να στείλουμε χθες, προχθές κάναμε λεφτά και χθες κάναμε δεύτερη φορά, λέω να δούμε πόσο θα πάει δεύτερη φορά. Μία ώρα είναι περίπου με υπαλήφιση, έτσι. Δηλαδή να κάνουμε όλες τις υπολήψεις, προεγγραφές και αυτά και τέτοια. Μετά, τώρα εγώ που έχω πειράσει με την Άννα, ξέρω πως διαδικασία, αν με πάρει κάποιος τηλέφωνο, θα κάνουμε πολύ πιο γρήγορα. Δεύτερη φορά, μετά όταν έχετε κάνει όλα αυτά, δεν είναι γρήγορα, δεν αργεί. Ναι, μου έγραψε η Άννα. Να προτείνω σε κάποιον. Εντάξει, Άννα, τώρα έχουμε μάθει, λέει η Άννα, ότι δεν είναι τόσο εύκολα. Yeah. Έχουμε τώρα, ότι σήμερα μου βγήκε CoolPay. CoolPay κάνει 3 λεπτά. Το πολύ 5 λεπτά κάνουμε, έτσι. Πάντα κάναμε αυτό και ελπίζω δεν να χαθεί. Με καπιταλίστ, όταν κάνουμε δεύτερη φορά, γίνεται πιο γρήγορα. Μόνο απλά ότι μετά πρέπει να περιμένεις 1/4 για να έρθουν στο back office λεφτά, όταν όλη τελειώνεις διαδικασία. Τι άλλο έχουμε εμείς, τι μας λέει η εταιρεία. Τώρα, ξέρετε, γενικώς έχουμε λιγάκι πρόβλημα από Δεκέμβρη μήνα με τις πληρωμές. Αυτό δεν είναι μόνο, δεν φταίει η εταιρεία σε αυτό, η Skyward Community. Είναι και πρόβλημα γενικώς σε όλο τον κόσμο με τις κάρτες. Και σιγά σιγά θα το φτιάξουν αυτό το θέμα. Πιστεύω ότι το Μάρτι θα βρεθεί και άλλο ένα τρόπο πληρωμής. Μέχρι τώρα τι άλλο έχουμε. Έχουμε πληρωμές με κρυπτονόμισμα. Όποιος ξέρει κάτι λίγο από το κρυπτονόμισμα, μπορούμε να κάνουμε και αυτό μαζί, αν θέλει. Απλά καλό να έχει Skype που μπορούμε να κάνουμε, να βλέπω και την οθόνη σας, να κάνω πιο γρήγορα. Επίσης, έχουμε SWIFT πληρωμή. Απλά να σας πω και το ίδιο και με την κάρτα. Εδώ έχει προειδοποίηση. Βλέπετε, γράφει προσοχή. Τα τραπεζικά εμβάσματα υπέρ τρίτων, δηλαδή με διαφορετικά στοιχεία, άνθρωπος, δεν επιτρέπεται. Και γράφει εδώ στον Πακόβης και πάλι μία συνεργάτρια πήγε και έκανε, δεν το βλέπει, βλέπουν ότι γράφει προσοχή, δεν γίνεται, θα επιστραφούν χρήματα πίσω και σας παίρνουν και προμήθεια. Και φήμωση αυτή, γιατί μου κατεβάσουν λεφτά, όπου δεν είναι όλοι λεφτά, λέω αφού γράφει εκεί στον Πακόβης, γιατί δεν διαβάζετε. Αφού θέλετε να κάνετε μόνη σας, χωρίς να με πάρετε τηλέφωνο, τουλάχιστον να διαβάζετε όλα ό,τι γράφει. Να ανοίξω.
На графити τουλάχιστον όλα ό,τι, να διαβάσετε όλη τη γράφη και γράφει με ελληνική γλώσσα, δεν να πεις ότι με κάποια άλλη. Και το ίδιο γράφει και, τώρα να επιστρέψω λίγο πίσω στο slide, ναι. Και εδώ, όταν κατά τη συμπλήρωση του λογαριασμού, καθώς την επένδυση μέσω του συστήματος πληρωμή Visa και Mastercard, επιτρέπεται η χρήση τραπεζικών κάρτων στο όνομα ιδιοκτήτη του προσωπικού λογαριασμού. Δηλαδή, αν λογαριασμός στο SkyWay δικό μου, τότε και η κάρτα πρέπει να είναι δικιά μου. Ας παρόλο εγώ περίπου θέλω να πληρώσω τη φίλη μου και αυτή δεν έχει κάρτα. Εγώ λέω να βάλω από τη δικιά μου κάρτα, το βάζω στο δικό μου back office και μετά της κάνω μεταφορά από το back office μου στο δικό της. Το κάνουμε από... Δεν είναι δύσκολο αυτό, είναι δύο λεπτά πράγματα. Αλλά ποιανού είναι κάρτα, ποιανού είναι back office, αυτό είναι και κάρτα. Αυτό να θυμάστε. Επιστρέφονται χρήματα πίσω και σας παίρνουν και προμήθεια. Δηλαδή, η προμήθεια, κάποια που δεν επιστρέφεται. Επίσης, έχουμε κατάφυση από το Perfect Money, αν έχετε τέτοιο πορτοφόλιο, και Fasa Pay. Ότι εγώ έχω Perfect Money, επειδή ασχολούμαι χρόνια με το ίντερνετ και κομπιούτερ, έχω πάρα πολλές επιλογές. Δεν λειτουργεί, δοκιμάσαμε. Ποιος δοκίμασε, Άννα, έχει δοκιμάσει σήμερα. Κολπέι βγήκε σήμερα. Χθες ήταν ένα άλλο σύστημα. Αν το έκανες χθες. Χθες ήταν μόνο για Mastercard, ήταν άλλο, δεν ήταν Κολπέι. Και γράφει εκεί στο Κολπέι, αν το διαβάζετε. Δεν δουλεύει απόψη. Αν το διαβάζετε, γράφει ότι ισχύει για αυτούς όποιος έχει ξανακάνει πληρωμές από το Colpay. Δεν είναι για όλους, μάλλον. Τακ, ήδη κάνει, βλέπετε, μπορείτε να χρησιμοποιείτε μόνο την κάρτα με τη, όποια έχετε ήδη κάνει κατάφυση του λογαριασμού σας. Δεν γίνονται δεικτές νέες κάρτες. Όποιος έχει κάνει πριν με αυτό το σύστημα πρέπει να περνάει, δηλαδή με ίδιες κάρτες που έχετε κάνει. Με το άλλο, δυστυχώς τώρα έχουμε μόνο σύστημα καπιταλίστ και κρυπτονόμισμα. Γιατί perfect είναι λίγοι, ποιος θέλει και εκεί θέλει υπαλήφιση, δεν είναι εύκολα. Αυτά είναι. Για σήμερα νομίζω τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ήθελα να σας φέρω και πράγματα να σας δείξω για το back office μας και για τα νέα γενικώς που έχουν γίνει μετά από την πρωτοχρονιά. Βλέπω ότι μπήκανε κάποιοι και άλλοι καινούργοι. Αλλά προς το τέλος, τώρα δεν επαναλαμβάνω πάλι τα ίδια. Να προσπαθείτε, παρακαλώ, να μπαίνετε από την αρχή, 8.30 ώρα, όπως έχουμε πει. Πάντως, ευχαριστώ σε όλους όποιος ήρθε, αφαιρέσατε χρόνο. Και σας περιμένω την επόμενη Πέμπτη. Από το Μάρτι θα έχουμε λίγο άλλο σύστημα στις παρουσιάσεις. Θα έχουμε δύο φορές την εβδομάδα, μία φορά παρουσίαση και νέα και άλλη φορά για δικτύωση. Δηλαδή, για δικτύωση πρέπει να μαζεύουμε κόσμο, όποιος να θέλει να συνεργάζεται με την εταιρεία, γιατί ήρθε η ώρα για πολλή συνεργασία. Τακ, έχει ξανά κάνει τώρα, αλλά δεν προσφορές έχει... προσφορές, είπα, έχουμε τώρα αυτή που είναι με το, για 5.000 με το ολόγραμμα που μας δίνει έκπτωση 100. Αυτή την έκπτωση μάλλον δεν ξαναγίνει. Είχαμε πριν, μας δίνανε πακέτα χριστουγεννιάτικα δώρα με έκπτωση 100 για πιο μικρά πακέτα. Τώρα μέχρι 21 Φλεβράλη έχουμε μόνο πακέτο 5.000, αλλά φτιάχνει και σε εσάς και ολόγραμμα. Από την 1η Μάρτη θα έχουμε
Προσφορά, ξέρετε πώς, όχι σε πακέτα. Θα έχουμε διαφορετική προσφορά. Προσφορά για να καλύπτει το κόσμο. Δηλαδή, αν εσείς θα καλέσετε κάποιον στην εταιρεία, θα πληρωθείτε περισσότερα, όχι 15%, νομίζω δύο δόσεις, τώρα να, σε λίγο να γίνει ανακοίνωση στο back office, δύο δόσεις θα πάρετε 30% από αυτόν τον άνθρωπο και μετά θα μειώνεται εκεί. Δηλαδή θα πάρετε περισσότερα προμήθεια. Έτσι κάνει τώρα η εταιρεία για να φέρνουμε περισσότερο κόσμο, αλλά μάλλον προσφορά σε πακέτο δεν έχω δει. Αυτό είδα ότι μας είπαν θα έχει αυτό το τρόπο από την 1η Μάρτη. Τώρα γενικώς άνοιξη θα έχουν και άλλες προσφορές και άλλες τι προσφορές είναι. Γνωριζόμαστε μόνο τελευταία στιγμή, γνωρίζουμε. Δηλαδή εγώ το Μάρτη το χθες έμαθα και σιγά σιγά θα δούμε και θα εμφανιστεί στο back office μας. Αυτά είναι. Αν έχετε δυνατότητα να επενδύσετε στο πακέτο Face of the Future, είναι η καλύτερη επένδυση που θα κάνετε, γιατί να σας δώσει πάρα πολλές, θα έχετε στο μέλλον πολλά μερίσματα, πολλές ευκαιρίες και θα παίρνετε μετά μερίδια από την εταιρεία. Έχετε και άλλες ερωτήσεις? Και άλλες ερωτήσεις περιμένω. Δεν έχουμε ερωτήσεις. Τότε για σήμερα τελειώνουμε. Θα το σκεφτώ πώς θα κάνουμε την άλλη Πέμπτη και σας είπα από τη Μάρτη θα έχουμε σταθερά δύο φορές την εβδομάδα. Μία είναι για παρουσίαση, φορά και άλλη για δικτύωση. Σήμερα για δικτύωση δεν έκανα, έκανα λίγο άλλα. Τακ, θα δούμε ποιος έγραψε. Προσφορές, τακ, εκτός το ολόγραμμα. Όχι, εκτός από το ολόγραμμα τώρα δεν έχει. Από πότε? Ινέτιο, 30. Δεν κατάλαβα αυτό. Γράφονται νέο μέλος. Γράφοντας νέο μέλος είναι από την 1η Μάρτη θα είναι. Δεν κατάλαβα αν να ξαναγράψει μου πώς είναι. Από πότε είναι το 30. Πώς είναι το 30. Τι είναι αυτό. Ξαναγράψει αυτό. Δυστυχώς, αυτές οι ευκαιρίες που είχαμε Χριστούγεννα, το διπλό κέρδος με το νέο μέλος, από την 1η Μάρτη. Ετοιμαστείτε, σκεφτείτε ποιον μπορείτε να καλέσετε με μεγάλες επενδύσεις ή οτιδήποτε επενδύσεις για να πάρετε 30%. Όχι από όλο το πακέτο 30%. Εγώ το κατάλαβα, αν πληρώνει με δόσεις, από την 1η δύο δόσεις θα πάρει τη 30%, μετά μειώνεται. Αυτό είναι σούπερ νέα, ναι, από την 1η Μάρτη, ναι. Αλλά πάλι πολύ, και πρώτες δύο δόσεις 30%, μετά μειώνεται. Πρέπει να κάνω φωτογραφία όταν μας κάνανε webinar για αυτό το πακέτο, αλλά μας είπαν να μας εξηγήσουν, ναι. Α, έχω και στο chat τώρα μια στιγμή να σας πω. Έχουμε στο chat για κουράτα. Αλλά λίγο δεν είναι τόσο κατανοητά που το γράψαν εκεί. Ναι, την 1η εβδομάδα λέει 30%, στη δεύτερη εβδομάδα 26%, τρίτη εβδομάδα 23% και τέταρτη 20%. Αυτό από την 1η μέχρι 28 Μάρτη θα είναι. Και πάλι δεν είναι το πρώτο άτομο. Πρέπει να καλέσετε πρώτα έναν άνθρωπο, έναν συνεργάτη με κανονικό, με 15% και από το δεύτερο θα έχετε 30%. Και όσους μετά να βρίσκετε ανθρώπους, εγώ τώρα διαβάζω και σας μεταφράζω κατευθείαν,
Όποιος να βρίσκει τη μητά στο... θα γράφει μέσα στο Μάρτι, θα πληρώνει στη 30%. Δηλαδή, από την 1η Μάρτη μέχρι 28. Ναι, τώρα διάβασα. Λίγο δεν είναι τόσο ξεκάθαρα έχουν γράψει σε μας αυτό, να μας διευκρινίσουν. Να μας διευκρινίσουν αυτό το promotion και να σας πω πιο αναλυτικά στο επόμενο webinar. Σήμερα τελειώνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Όποτε με θέλετε, με καλείτε στο τηλέφωνο, καλείτε στο Viber. Βρισκόμαστε στο Viber ή στο Skype και μιλάμε τι θέλετε, τι βοήθεια θέλετε. Πιο ελεύθερο χρόνο μου, να σας πω, από τις 3.30 μέρη μέχρι τις 7 περίπου, μετά από τις 7 πολλές φορές εγώ κάνω, επειδή κάνω webinar, αλλά κάνω προετοιμασίες. Αυτό είναι το πιο ελεύθερο χρόνο μου. Αν δεν σας βολεύει αυτό το χρόνο, τότε επικοινωνούμε και να κανονίζουμε κάποιο άλλο. Εντάξει.